Ο Παπαστράμι ήταν. Και γιατί μιλάς έτσι? Μιλάω έτσι. Στο τηλέφωνο, σε έχω παρατηρήσει. Καλά, τι καλά δηλαδή. Παίρνεις ένα δυστυχισμένο ύφος και προσπαθείς να πείσεις τον άλλον που σε ακούει από την άλλη άκρη ότι δεν είσαι και πολύ ευχαριστημένος με τη ζωή σου. Το τελευταίο καιρό μάλιστα το κάνεις πολύ συχνά. Καλά, τι καλά δηλαδή. Σε βασανίζει κάτι και δεν το ξέρω. Μα μιλάς σοβαρά τώρα. Απλά βαριέμαι. Πες καλά τότε. Τίποτα άλλο. Εσύ βγάζεις μια απελπισία. Τι να πω, δεν το είχα καταλάβει. Μήπως από ενοχή. Ενοχή γιατί? Ανευλό. Οι άνθρωποι μαθαίνουν, φαίνεται, να ζουν μέσα στη στέρηση και όταν βγουν από εκεί ντρέπονται. Ίσως αυτό να είναι. Μια ενοχή προϊόντα. Προπατορική. Δεν με πείθεις. Εσένα κάτι σε βασανίζει. Εσύ πώς μιλάς? Δεν βγάζεις τη στοιχεία εσύ. Εγώ λέω καλά και το χαίρομαι. Λέω καλά γιατί είμαι πράγματι καλά. Εσύ σέρνεις τη φωνή σου. Μιλάς ξέψυχα. Προσπαθείς κάτι κακό να βρεις, να πεις ποτέ δεν λες το καλό. Πήραμε αυτοκίνητο, ως είδηση, ως αναγγελέος ευχάριστο γεγονότος, δεν το έχεις πει. Και όσοι το μάθανε και σε ρωτούν, εσύ το βιολί σου. Καλά, γιατί με αυτό είναι αυτοκίνητο. Μα τι να πω τώρα, να αρχίσω να λέω για το αυτοκίνητο. Γιατί το ταξίδι που κάναμε έξω τα Χριστούγεννα. Καλά, γιατί με αυτό είναι ταξίδι. Όχι αλήθεια, σε ρωτάω. Περνάς καλά? Μήπως με βαρέθηκες? Ρε εσύ, είμαι ευχαριστημένος τώρα. Ό,τι θέλεις λες. Δεν με βλέπεις. Τι άλλο να κάνω. Δεν θα πάρω και τους δρόμους να τη διαλαγήσω. Σαν να θέλεις να απολογηθείς. Να το, αυτό είναι. Ουσιαστικά απολογείσαι. Σαν να μην τη δικαιούσε την ευτυχία σου, σαν να την έχεις κλέψει. Βρε, πες το καθαρά. Ναι, πήρα μπαμπού για τη βεράντα. Ωραία, δεν είναι? Δεν τα χάρηκα εγώ τα μπαμπού. Ναι, πήρα σκάφος. Ωραίο, δεν είναι? Ποιος έγραψε το όνομά σου στο πλάι? Ναι, πήρα Φιλιππινέζα. Η γυναίκα μου εργάζεται και την πήρα να τη βοηθάει. Κακό είναι. Χαίρε, ποιος έγραψε στο σκάφος? Χαίρε από μια μεριά, λέγει από την άλλη. Εγώ δεν το έγραψα. Μάλιστα. 500.000 για να σπάσω την πέτρα μου. Δεν κατάλαβα. Τόσα χρόνια δούλευες, τι έπρεπε δηλαδή, να πας να το σπάσουν με το σφυρί? Πρέπει ποιο σφυρί. Δεν ένιωσα εγώ άνετα που πήγα και μου σπάσανε την πέτρα εις το Χίλτον. Εγώ ακόμα και τον καθετήρα απόλαυσα. Σαν καμαρκέρα ήταν η νοσοκόμα. Να την αποβάλεις αυτή τη λέξη. Να δείχνεις τη χαρά σου και να γελάσεις ολόκληρος που έφτασες επιτέλους στο σημείο και μπορείς και προσφέρεις τα πάντα και στον εαυτό σου και στην οικογένειά σου. Είσαι όνομα. Στον τομέα σου είσαι ένα από τα πρώτα ονόματα. Είσαι σπουδαίος. Δεν είμαι εδώ και τίποτα. Δεν είμαι εδώ και κανένα σπουδαίος. Τι είναι αυτά, γελία με τρεοφροσύνη ή ειδηλία, υποκρισία ή ψευτοσεμνότητα? Εγώ, άμα λες εσύ ότι είμαι σπουδαίος, εμένα αυτό μ' αρκεί. Εμένα δεν μου αρκεί. Θέλω να το δείχνεις. Είμαι σπουδαίος, ναι, και είμαι ο άντρας της Ελένης. Αυτό με ικανοποιεί εμένα. Ούτε έκλεψες, ούτε σκότωσες. Και αν έκλεψες, νομίμως πάντα. Με το αίμα σου, με τον υδρότα σου. Δραστήριος μεταξύ ραχάτιδων, εργατικός ερμές τεμπέλιδων. Και θα τραπείς και από πάνω. Ποιος θα τραπεί, μωρέ? Θα απολογηθείς, θα δείχνεις ενοχή. Ποιος θα τραπεί, μωρέ? Ποιος θα απολογηθεί? Τα καθήκια. Τόσα χρόνια τρώγανε. Πήραμε το home cinema και το έκρυβες. Επειδή είμαστε από τους πρώτους. Και τώρα αυτοί εσύ που ντρέπεσαι έχουν πάρει όλοι τώρα. Εγώ δεν είπα το παλιό το βίντεο να το πάρει ο Γιώργος στο δωμάτιό του να είμαστε ζαλίζει. Αλλά καμιά φορά, πρόσεξε να δεις, καμιά φορά όταν όλα γύρω σου πηγαίνουν κατά διαόλου, θα μου πεις τώρα εσύ τι φταίς και τι να κάνεις. Για το συναγερμό που βάλαμε στο σπίτι. Αυτό είναι, το κλίμα φταίει. Ή για το εξοχικό που μας έχει ρουφήξει το αίμα. Δεν έρχονται αυτοί να χτίσουν να δουν το παλούκι. Να χαίρεσαι και να το δείχνεις. Το κλίμα, αυτό θα φταίει. Το καταθλιπτικό, το άκρονο και το αντιπαραγωγικό, το ανασφαλές και το αβέβαιο. Έχεις δίκιο, δεν θα ξαναμιλήσω έτσι. Να μην ξαναπείς καλά, τι καλά δηλαδή. Μα δεν έχω και λόγο, όπως λες και εσύ πολύ σωστά. Στο κάτω-κάτω λέω τι ψηφίζω. Καλά, τι καλά δηλαδή, να μην σε ξανακούσω να πεις. Αυτή τη λέξη εγώ από σένα δεν θέλω να την ξανακούσω. Μου κάνει κακό. Σου το υπόσχομαι. Είμαστε πολύ καλά. Στο μέτρο του δυνατού από αυτό το σπίτι δεν του λείπει τίποτα. Έχει κάποιες ελλείψεις βέβαια ακόμα, αλλά πολύ σωστά λες.
και έχει δικαίωμα αυτό το σπίτι, το ελάχιστο δικαίωμα που έχει, είναι να δείχνει τη χαρά του που μπορεί επιτέλους και πορεύεται αξιοπρεπώς. Και κάτι περισσότερο. Όχι, αξιοπρεπώς. Μόνο με αξιοπρέπεια. Μόνο η αξιοπρέπεια μας δίνει το δικαίωμα να δείχνουμε τη χαρά μας και τις λίγες ώρες που κοιμόμαστε να κοιμόμαστε ήσυχοι. Δεν ξυπνάει η συνείδησή μας απευθιάρεται σε εμάς. Λοιπόν, καλά. Τι καλά δηλαδή, αυτό το σπίτι δεν θα το ξανακούσει. Σου δίνω το λόγο. Για να δούμε. Γεια σου Μιλτιάδη, τι γίνεται, πώς είστε? Τι πως να είμαστε, μια χαρά είμαστε εσείς. Μια χαρά είμαστε. Και γιατί να μην είμαστε δηλαδή? Μια χαρά είμαστε. Γιατί να μην είμαστε δηλαδή? Πιο αληθινός, γνήσιος, αυθεντικός. Δεν υποκρίνεσαι. Το αισθάνεσαι. Μια χαρά είμαστε. Και γιατί να μην είμαστε δηλαδή? Μια χαρά. Γιατί να μην είμαστε δηλαδή? Μια χαρά ρε. Και γιατί να μην είμαστε δηλαδή? Μπράβο Μιλτιάδη, μπράβο, μπράβο. Γουστάρουμε και είμαστε μια χαρά. Ο Μιλτιάδης ρε. Η Ελένη. Και ο Γιώργος μας, όλη μας η οικογένεια. Είμαστε ρε ευτυχισμένοι. Μια χαρά είμαστε. Εσείς τι κάνετε? Καλά είστε εσείς?